Γεια χαρά σε όλους. Λοιπόν, γύρισα. Τέλος οι διακοπές. Τα κεφάλια μέσα που λέμε. Όχι χειμώνας από τώρα. Απλά τελείωσε η εβδομάδα, το δεκαήμερο που κόλλησα τα 2 Σαββατοκύριακα ενδιάμεσα και την κοπάνισα για μια σύντομη βόλτα. Θα κάνω άλλη μια σύντομη βόλτα τούτη την εβδομάδα της Παναγίας που έρχεται. Τα είπαμε με 2 ωραία βιντεάκια στο Άστρος, από το Άστρος Κοινουρίας που έβγαλα. Ελπίζω να τα ευχαριστηθήκατε. Είχαν κάποιες πληροφορίες, γενικές πληροφορίες για την υγραεριοκίνηση και όχι μόνο. Τελειώσαμε λοιπόν με τη βόλτα μας και ήρθε η ώρα να φτιάξουμε το βίντεο μας, να φτιάξουμε το στούντιό μας, να φτιάχνουμε καινούρια βίντεο για την υγραεριοκίνηση, για υλικά για τα αυτοκίνητα και για τους κινητήρες, να δείξουμε καινούρια πράγματα. Πρώτον, να ξεκινήσω λέγοντας κάτι. Το βίντεο που κάναμε με το διαγωνισμό, ο διαγωνισμός που τρέχει, το giveaway που τρέχει, η κλήρωση, θα ισχύει μέχρι τέλος Αυγούστου για τα 3 δώρα που είπαμε, το δωρεάν έλεγχο, το φίλτρο 360 και την μπεκέρα της, τα μπέκ τύπου βενζίνης της LPG Tech. Θα τρέχει ο διαγωνισμός μέχρι το τέλος Αυγούστου. Είναι πολλοί αυτοί που μου λέτε ότι δεν έχετε Facebook να κάνετε κοινοποίηση. Αν μπορείτε, κάντε κοινοποίηση οπουδήποτε θέλετε εσείς, σε οποιοδήποτε μέσο κοινωνικής δικτύωσης είναι αυτό. Facebook, Instagram, οτιδήποτε θέλετε ή οτιδήποτε έχετε. Αν δεν έχετε πάλι, θα μπείτε στην κλήρωση κανονικά, αρκεί να είστε συνδρομητοί στο κανάλι και να κάνετε ένα σχόλιο στο βίντεο του giveaway, στο βίντεο της κλήρωσης που έκανα, που παρουσίασα την κλήρωση, το διαγωνισμό. Πάει αυτό λοιπόν με το διαγωνισμό, τα είπαμε. Μέχρι τέλος Αυγούστου λοιπόν θα μάθουμε ποιοι είναι οι 3 νικητές σε όλο αυτό. Τι να σου? Ναι. Αυτό είναι το Καλαμάτα, ναι. Γιατί είναι, αυτός είναι στην Πτέρυγα. Είναι αεροπόρος. Πάμε τώρα να σας δείξω κάτι το οποίο αντιμετώπισα αυτή την εβδομάδα. Σας έχω ξαναδείξει παλιότερα σε επισκευές κινητήρα. Μου δημιουργήθηκε, υπάρχει μάλλον ένα φαινόμενο στους κινητήρες, το οποίο δημιουργείται από διάφορους παράγοντες. Θα σας πω περίπου ποιοι είναι, σε γενικές γραμμές ποιοι είναι αυτοί οι παράγοντες. Μπορεί να δημιουργηθεί το piston slap που λέμε. Το piston slap είναι ή το σκαμπίλισμα του πιστονιού επάνω στον κύλινδρο. Είναι λοιπόν ένας ήχος που βγάζει ένα πιστόνι επάνω στον κύλινδρο. Όταν για κάποιους λόγους αποκτά ανοχές ο κύλινδρος και το πιστόνι, όταν οι ανοχές ας πούμε είναι 10 εκατοστά του χιλιοστού και οι ανοχές μεγαλώσουν για κάποιο λόγο, τότε δημιουργείται το φαινόμενο το piston slap. Το piston slap, το οποίο το αντιμετώπισα με ένα αυτοκίνητο αυτή την εβδομάδα, μπορεί να δημιουργηθεί από διάφορους παράγοντες. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο που δημιουργήθηκε ήταν καταστράφηκε η πορσελάνη του μπουζί στο συγκεκριμένο κύλινδρο, έπεσε μέσα στον κύλινδρο και στο πιστόνι η πορσελάνη, χτυπήθηκε, έγινε θρήματα και δημιούργησε ραβδόσεις, γραμμώσεις επάνω στο πιστόνι, στο αλουμινένιο μαλακό πιστόνι, αλλά και στο χιτόνιο του κύλινδρου, στον κύλινδρο, στο χιτόνιο. Αυτό ήταν ένα αυτοκίνητο Citroën, ένας κινητήρας TU, αν γνωρίζει κάποιος, 1400 κυβικά, με χιτόνια, αλλάζουν, έχει 4 χιτόνια μέσα τα οποία αλλάζουν και μπαίνουν καινούργια χιτόνια. Πάω να φέρω το πιστόνι με το χιτόνιο για να σας δείξω πώς έγινε το πιστόνι και το χιτόνιο και πάλι να πούμε τους τρόπους μάλλον με τους οποίους δημιουργείται αυτό το φαινόμενο.
Αυτό λοιπόν είναι το χιτόνιο. Εδώ μέσα δουλεύει το πιστόνι. Αυτό είναι το πιστόνι με την πιέλα. Έρχεται λοιπόν το πιστόνι, μπαίνει μέσα εδώ και ανεβοκατεβαίνει πάνω κάτω. Όταν όμως έσπασε η πορσελάνη και έγινε θρηματιστή η πορσελάνη, η σκληρή πορσελάνη, δημιούργησε αυτές εδώ τις ραγδόσεις. Βλέπετε? Τις κάθετες ραβδόσεις, νάτες. Αυτές οι κάθετες ραβδόσεις μαζί με τις ραβδόσεις που δημιουργήθηκαν επάνω στο πιστόνι, βλέπετε ραβδόσεις, ουσιαστικά τι έκαναν? Μεγάλωσαν πάρα πολύ το πολύ μικρό διάκαινο που υπάρχει μεταξύ πιστόνι και χιτόνιο. Εδώ μέσα πώς δουλεύει πάνω κάτω υπάρχει ένα πολύ μικρό διάκαινο, εδώ μέσα ακριβώς το τείχομα που δουλεύει το χιτόνι με το πιστόνιο. Όσο μεγαλώνει αυτό το διάκαινο, μην φανταστείτε ότι μεγαλώνει πολύ, μιλάμε για εκατοστά του χιλιοστού, έτσι. Όσο μεγαλώνει λοιπόν αυτό το διάκαινο και σκληραίνει και τα ελαττήρια δεν μπορούν να ανεβοκατεύουν πολύ καλά πάνω κάτω λόγω των ραβδόσεων που έχουν δημιουργηθεί επάνω στο χιτόνιο, αρχίζει και σκληραίνει, αρχίζει και δυσχεραίνεται η μετακίνηση του πιστονιού πάνω κάτω, αρχίζει το πιστόνι, όπως είναι η κορώνα του εκεί, όπως είναι η κορώνα του πιστονιού λοιπόν εκεί, αρχίζει να κάνει τέτοια επάνω στον κύλινδρο. Κλακ, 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 αρχίζει να κοπανάει. Αρχίζει να κοπανάει επάνω στον κύλινδρο και να παράγει έναν πολύ χαρακτηριστικό ήχο του piston slap, ο οποίος είναι ένα δυνατό μεταλλικό χτύπημα του πιστονιού επάνω στον κύλινδρο. Αυτό το φαινόμενο μπορεί να γίνει επειδή άναψε ο κύλινδρος από λάδι. Έμεινε από λάδια και άναψε ο κύλινδρος. Ζεστάθηκε, έσφιξε, δημιουργήθηκαν ραβδόσεις και άρχισε να δημιουργηθεί αυτό. Μπορεί να δημιουργηθεί γιατί είχαμε πολύ φτωχό μείγμα στο συγκεκριμένο κύλινδρο. Δηλαδή είχαμε ένα χαλασμένο μπεκ βενζίνης που ψέκαζε λιγότερο, χαλαμένο μπεκ αερίου που ψέκαζε λιγότερο. Μπορεί να δημιουργηθεί όπως στην περίπτωσή μας που θρηματίστηκε, που κόπηκε κομμάτι από την πορσελάνη του μπουζί. Άρα λοιπόν από αστοχία του μπουζί. Είναι να δημιουργήθηκαν τέτοιες συνθήκες μέσα στον κύλινδρο οι οποίες να έσπασαν την πορσελάνη του μπουζί. Έτσι. Μπορεί να δημιουργηθεί από επικαθίσεις άνθρακα και να δημιουργούνται πυράκια μέσα, να δημιουργούνται αυτοαναφλέξεις οι οποίες να έσπασαν την πορσελάνη. Από αυτούς τους διάφορους παράγοντες λοιπόν μπορεί να γίνει αυτό που βλέπετε και να χτυπάει το πιστόνι στον κύλινδρο. Δεν σημαίνει ότι το αυτοκίνητο δεν πάει, αλλά σε κάποια φάση θα αρχίσει πολύ έντονο το χτύπημα και θα είναι τέτοιες οι ραβδόσεις που θα δημιουργείται πρόβλημα. Στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο είχε πάει και η πορσελάνη να περάσει, πήγε να περάσει, μάλλον έκατσε μεταξύ της έδρας και της βαλβίδας εξαγωγής και την χτύπησε και είχαμε μειωμένη συμπίεση στο συγκεκριμένο κύλινδρο. Ζεστάθηκε ο συγκεκριμένος κύλινδρος, έτσι. Αυτό ήταν το piston slap που ήθελα να σας παρουσιάσω. Μια βλάβη που παθαίνουν οι κινητήρες, η οποία αντιμετωπίζεται στο συγκεκριμένο κινητήρα πολύ εύκολα με αλλαγή χιτονίου, πιστόνι και ελαττήρια. Πάρα πολύ εύκολη στο συγκεκριμένο κινητήρα. Σε άλλους κινητήρες οι οποίοι δεν έχει χιτόνιο, θα πρέπει να καθαριστεί και να λιανθεί πάλι ο κύλινδρος, ή αν είναι πολύ να πάει στο ρεκτιφιέ να φτιαχτεί όλη η μηχανή και να φορεθεί καινούριο πιστόνι με ελαττήρια, τα πάντα.
Όλο αυτό το χώρο που βλέπετε από εκεί μέχρι εδώ, ένα κομμάτι τετράγωνο, το οποίο βρίσκεται μέσα στην υποδοχή του συνεργείου, σκέφτομαι να το κάνω το καινούριο μας στούντιο. Σε αυτό το κομμάτι λοιπόν θα βάλουμε τραπέζι, φώτα, κάμερες, ηχοαπορροφητικά και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται προκειμένου να γίνει το καινούριο μας στούντιο εντός του μαγαζιού. Νομίζω πως θα φτιάξουμε μια πολύ ωραία αγωνία. Πάμε να σας δείξω και από κοντά, θέλω να πω. Θα αλλάξω λοιπόν, θα βάλω εδώ το τραπέζι, και αυτό θα είναι το πίσω κομμάτι, το σκηνικό. Θα βάλω τηλεόραση σε εκείνο το σημείο που βλέπετε. Θα αλλάξω τη διαμόρφωση όλου αυτού του επίπλου από πίσω. Θα γίνουν αλλαγές, θα φύγουν κάποια πράγματα θα αλλάξουν, θα φύγουν και θα είναι όλη η διαμόρφωση του καινούριου μας στούντιο. Από εδώ επάνω θα κρέμονται φώτα, έτσι, ώστε να χωρίζεται αυτός ο χώρος εδώ και να είναι το καινούριο μας στούντιο. Υπάρχει άλλο συνεργείο στην Ελλάδα που να έχει στούντιο μέσα στο χώρο υποδοχής?